στην περιφέρεια. Τι σημαίνει περιφέρεια? Ήρθε ο υπάλληλο τάδε, ο οποίο καθόταν τρεις μέρες και έγραφε μαλακίες. Και θα φτάσει στο σημείο να το δεχτεί ο δήμαρχος στην προκειμένη περίπτωση ή η δημοτική σύμβουλη ή αντιδήμαρχοι υπηρεσίες. Τρεις αποφάσεις τις οποίες μας τις ακύρωσαν, τις κερδίσαμε. Και το θέμα ποιο είναι? Ότι η περιφέρεια σε αυτό το πράγμα το οποίο λέει αρνητικά δεν έχει καμία σχέση με αυτό το οποίο επικαλείται ο κύριος Κοτρώνης. Είναι έτσι, κύριε Τσακρίστο? Είναι εντελώς διαφορετικό το σκεπτικό τμήμα. Δεν έχετε τον λόγο, σας παρακαλώ. Δεύτερον, να γίνουν οι απαραίτητες προσπάθειες, έτσι ώστε αυτές οι οφειλές να συμπεριληφθούν, να ενταχθούν
για την πληρωμή του από τα ληξιπρόθυμα χρέη των Δήμων. Στις ανοιχτές συνομιλίες που είχαμε λοιπόν με τη Δημοτική Αρχή, δεχθήκαμε να καθοριστεί ένα πρόγραμμα σταδιακής αποπληρωμής, αποδεχόμενη την πολύ δύσκολη οικονομική συγκυρία και μάλιστα οφείλουμε να σημειώσουμε την αξιοθαύμαστη ανοχή των συνταξιούχων συναδέλφων, που θα μπορούσαν ήδη να έχουν προχωρήσει σε έσπραξη. Το ύψος των απαιτήσεων προς συνταξιούχους ανάρτησε στις 150.000 ευρώ περίπου, μιας και δεν έχουν να χάσουν τίποτε, ούτε μισθοδοσία, ούτε λοιπές απολαμβές, ούτε δυσμένοι. Όμως, όσο περίεργο και αν σας φαίνεται το γεγονός αυτό σε σημείο να το θεωρείτε προϊόν διαπλοκής, οι νόμιμες μισθολογικές μας απαιτήσεις και διεκδικήσεις σε καμία περίπτωση δεν αποτελούν δώρα Αγίου Βασίλη. Συναλλαγών κάτω ή πάνω από το τραπέζι, αλλά αποτελούν την δίκη από το σημείο σήμερα. Όσα λοιπόν έχουν λεχθεί για τους υπαλλήλους του Δήμου μας, απέχουν παρασάγκα στην πραγματικότητα. Ουσιαστικά μας εξοφούν να μην τηρήσουμε τις δεσμεύσεις μας και να προχωρήσουμε άναρχα στην εκτέλεση των δικαστικών αποφάσεων, αφού κάθε προσπάθεια που καταβάλουμε δεν εκτιμάται ανάλογα. Καταλήγοντας, καταθέτουμε το παρόν υπόμνημα για λόγους ευθυξίας, αιτούμενοι να αναγνωστεί δημόσιο στο Δημοτικό Συμβούλιο και να υπάρξει δέσμευση του Δημοτικού Συμβουλίου για την αποπληρωμή των όποιων νόμιμων μισθολογικών μας απολαμβών το συντομότερο δυνατό. Οι συνυπογράφοντες, Αγγέλη Λιγκερία, Μπλουγούρας Γιώργιος, Τσούνι Όλγα, Μπακατσής Θωμάς, Μπλάτσα Βάια, Γιώτας Ιωάννης, Τσόλης Ανδρέας, Παναγιώτη Κωνσταντινιά, Φωτάκη Ευθυμία, Βαρβάρας Γιώργιος, Μητσιάδη, Δήμητρα, Βούλα Ευαγγελία, Κανέλας Αθανάσιος, Τινοπούλη Ευθυμία, Παρασκευά Στυλενή, Πάλα Ευαγγελία, Κουτσανίδη Κυριακούλα, Πατρίκης Βασίλειος, Μαρκαντά Φανή, Βουτσελάς Κωνσταντίνος, Μπαλάς Ιωάννης, Αδαμόπουλος Νικόλαος, Καλιακούδα Βασιλική, Αποστολόπουλος Πυρίδων και Τσεχρίστος Παναγιώτης. Όποιος έχει κάτι σχετικό έναντι των υπαλλήλων, παρακαλούμε πολύ να μην το γενικεύει, να το συγκεκριμενοποιεί, γιατί ναι, μεν δεν φταίνε οι υπάλληλοι, αλλά στο τέλος καταλήγουμε στο ότι φταίνε οι υπάλληλοι. Εφόσον υπάρχουν διοικητικές ή πειθαρχικές ευθύνες, βεβαίως και θα αναλάβουμε τις ευθύνες μας, σαν υπάλληλοι ή σαν υπηρεσία, αλλά από εκεί και πέρα υπάρχει και η πιο έντιμη κατ' εμάς οδός, γραπτά με γραπτά. Κυρία. Όχι, δεν τους προσωπώ, δεν μπορώ να πω αυτό, απλά. Όχι, όχι μόνο τον εαυτό. Όχι μόνο τον εαυτό, μόνο τον εαυτό. Οι συζητήσεις τις οποίες κάνατε με την Δημοτική Αρχή και με τον Δήμαρχο και με τους αντιδημάρχους κτλ. Ήταν κλειστές ή ανοιχτές? Ήταν πάντα ανοιχτές. Με αντιπροσωπεία συναδέλφων, ναι, που δεν ήταν ποτέ οι ίδιοι συνάδελφοι, δηλαδή τρεις ή τέσσερις επαφές που κάναμε γινόταν πάντα με διαφορετικούς συναδέλφους. Δεύτερο ερώτημα που θέλω να σας κάνω. Οι δεσμεύσεις οι οποίες αναλάβατε κατόπιν της διαβούλευσης τις οποίες κάναμε ως εκτελεστικό όργανο και ως δήμαρχος και ως εκτελεστικό όργανο και ως αντιδήμαρχος, είχαν σαν σκοπό να πάρετε άμεσα τα χρήματά σας ή να τα πάρετε σταδιακά? Ήταν σταδιακά για να μην μπλοκάρουμε την λειτουργία του Δήμου. Ήταν για να μην μπλοκάρουμε. Και εις βάρος σας. Βεβαίως εις βάρος μας. Τώρα γιατί θέλετε να τα πάρετε αυτά? Διότι κάποια γραφόμενα προφανώς σας έχουν δημιουργήσει αυτή τη στιγμή μία αναστάτωση και μία πίκρα και μία γανάκια. Εντάξει, είστε σαφείς. Αλλά εγώ δεν κάνω ερωτήσεις. Εγώ δεν κάνω ερωτήσεις εδώ. Αφήστε το! Έλατε λίγο πάλι. Πάλι σα στήσαμε το παιχνίδι. Αφήστε τώρα! Αφήστε να μιλήσω κι εγώ. Σα διάκοψα. Έχετε μιλήσει 50 φορές. Α, εσείς 150! Λέτε τα ίδια πράγματα. Εσείς μιλήσατε 150! Λοιπόν, να ξεκαθαρίσω κάτι. Όταν με ρώτησε ο πρόεδρος, μίλησα για διοικητικές. Όταν με ρώτησε ο πρόεδρος. Ωραία, μπορείς να φύγεις. Τρεις φορές φεύγεις. Παρακαλώ τώρα. Έτσι. Λοιπόν. Όταν μίλησα για διοικητικές, πειθαρχικές και κοινωνικές ευθύνες, αυτές αφορούν τον Δήμαρχο. Το Δήμαρχο. Ο οποίος ως αναρμόδιος χειρίστηκε το θέμα. Τώρα, εσείς οι υπάλληλοι καθόλου ανώμημα διεκδικείτε το επίδομα. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Εκ μέρους των συναδέλφων θα μιλήσω προσωπικά. Λοιπόν, εμείς σαν υπάλληλοι όμως βρισκόμαστε σε μια δικαστική διαμάχη με το Δήμο. Έτσι. Και εκεί θα μείνω, δεν με αφορά, μιλάνε οι δικηγόροι μας. Εμείς δεν απαιτούμε, κύριε Κοτρό, να είσαστε αρεστός στο δημόσιο λόγο σας ή μη αρεστός. Σε καμία όμως περίπτωση δεν μπορούμε να δεχτούμε λόγο συκοφαντικό, απαξιωτικό και λόγο που μας το έχω πει. Αυτή τη στιγμή σας άκουσα πολύ προσωπικά, πολύ προσεκτικά εδώ και είπατε. Εδώ μάλιστα που ήταν και οι πρόεδροι των χωριών που έχουν υποστεί ζημιές. Ο Δήμος δεν έχει 1.000 ευρώ, αλλά εγώ πήγα με τον Δήμαρχο και πήρα 1.000 ευρώ κάτω από το τραπέζι.
Δεν με στοχοποιήσατε σαν υπάλληλο. Δεν πήγες. Δεν με στοχοποιήσατε σαν υπάλληλο. Δεν με στοχοποίησε ο λόγος σας σαν υπάλληλο. Αυτή πλέον, αυτός ο λόγος, ο δημόσιος, έχετε δημόσιο λόγο. Και δυστυχώς, στις εποχές που ζούμε, μάλλον πάει να γίνει και έτσι, πώς να να φτιάξει κλίμα. Έτσι, οι μισθολογικές πολιτικές που ακολουθήθηκαν μέχρι τώρα ήταν επιδοματικές. Και ευκόλως τώρα, εσείς που σας αρμέσαν τα πράγματα, καταγγέλλετε τους εργαζόμενους ως απαράδεκτοι, γιατί ζητάνε τα επιδόματα που έπρεπε να είναι στο βασικό τους μισθό. Η στοχοποίηση όμως που κάνετε είναι και επικίνδυνη, διότι εμείς αύριο, στο πρώτο θέμα που μιλάγατε για τις καταστροφές, εγώ θα είμαι που θα πάω να βρω τους δημότες. Και ο δημότης που άκουσε σήμερα ότι εγώ πήρα κάτω από το τραπέζι 1000 ευρώ, θα με στραβοκοιτάξει, κύριε Κοντρώνη. Αυτό δεν το σκέφτεσαι στο δημόσιο λόγο, στο δημόσιο λόγο σας. Εκεί λοιπόν οι υπάλληλοι πειραχτήκανε. Στο υπόλοιπο θέμα έχουμε δικηγόρους. Ωραία. Εντάξει. Και θεωρώ ότι θα έπρεπε και από όλες τις πτέρυγες που είναι εδώ, θα έπρεπε να καταδικάσουμε και τέτοιο δημόσιο λόγο. Αυτό τελείωσε. Δεν κάνει το όνομά του ανέφερα. Και βεβαίως όταν είπα για διαδικασία, κάτω από το τραπέζι. Στον κύριο Αποστολόπουλο, στον οποίο θα έκανε μια αναφορά, θέλω να δώσω μια απάντηση. Εντάξει, γιατί μιλάει σε έναν άνθρωπο που έκανε 10 χρόνια στη διοίκηση του εργατικού κέντρου, 10 χρόνια σε διευθυντικό σωματείο ΠΕΤΟΤΕ, Πανελλήνιο, και άλλα 10 χρόνια στην Ομοσπονδία Εργαζομένων ΠΟΤΕ. Συνεπώς, κάθε αναφορά και κάθε ευαισθησία από μένα προς τη μεριά των εργαζομένων περιτέλει. Δεν έκανε καμία αναφορά προσωπική σε εσάς. Δεν είπε ότι εσείς ως Αποστολόπουλος πήρατε κάτω από το τραπέζι. Μίλησα για τα 80.000 για τις κατασχέσεις. Μισό λεπτό. Δεν είστε από αυτούς που κάνανε κατάσχεση. Νομίμως διεκδικείτε. Νόμιμα θα τα πάρετε. Μισό λεπτό. Μην με διακόπτε. Σε άκουσα. Μίλησα για τη διαδικασία των κατασχέσεων. Λείπουν από το ταμείο του Δήμου, είπε ο οικονομικά υπεύθυνος, και θα γίνει λογιστική τακτοποίηση 80.000 ευρώ. Με ποια διαδικασία? Αφού το θέμα δεν ήρθε στην Οικονομική Επιτροπή, για μένα η διαδικασία είναι παράνομη. Μου ζητάς να παρανομήσω? Όχι, δεν επικυρώνω αυτή τη διαδικασία, διότι τη θεωρώ νόμιμη τη διεκδίκηση, αλλά τον χειρισμό του Δημάρχου παράνομο. Δεν έχει τόσο παράνομο με τους υπαλλήλους. Το επαναλαμβάνω και απορώ πώς φέρετε στην παγίδα. Ωραία. Θα γίνετε συμμέτοχοι σε μια παρανομία. Λοιπόν, από τη μεριά του Δημάρχου. Παρακαλώ πάρα πολύ, έχει καταστήσει και η θέση του κυρίου Κοντρώνη και η θέση των υπαλλήλων. Συγγνώμη. Δεν είστε στις πρόεδρες της Οικονομικής Επιτροπής. Ο Δήμαρχος είναι πρόεδρος της Οικονομικής Επιτροπής. Λοιπόν, ο κύριος Βούλγαρης. Επειδή ακούστηκαν καλησπέρα σε όλους τους συνεργάτες. Καλά, λοιπόν, δεν θέλω να σας κουράσω, θα μιλήσω ως δικηγόρος. Θα σας πω και μένω στην άποψή μου ότι το συγκεκριμένο νομικό ζήτημα της ειδικής παροχής των 176 ευρώ σε υπαλλήλους έχει κριθεί, και όπως πάρα πολύ καλά γνωρίζετε και εσείς ως δικηγόρος, με αποφάσεις ανωτάτων δικαστηρίων, τόσο του Αρείου Πάγου, οι οποίες βρίσκονται εδώ και όποιος θέλει μπορώ να τις προσκοπήσω. Ειδικά σας αναφέρω βεβαίως τις αποφάσεις όλες του Αρείου Πάγου. Τώρα, όσον αφορά το θέμα του Γκαλιτράκη, γιατί ακούστηκαν πολλά πράγματα εδώ πέρα και όποιος το γνωρίζει, προφανώς γιατί δεν είστε και νομικός, κύριε Κοντρώνη, και οφείλω να σας πω ότι ναι, μεν αναφέρεται το άρθρο 2, την παράγραφο 2 του άρθρου 72, αναφέρει όμως ότι εκτός από τις περιπτώσεις που το νομικό ζήτημα έχει κριθεί με απόφαση ανωτάτου δικαστηρίου. Η συγκεκριμένη απόφαση, το συγκεκριμένο επίδομα των 176 ευρώ δεν έχει κριθεί με απόφαση ανωτάτου δικαστηρίου, ναι ή όχι? Το γνωρίζετε? Υπάρχουν αποφάσεις του Αρείου Πάγου. Ενδεικτικά σας αναφέρω. Έδωσε το επίδομα των 176 ευρώ ο Άριος Πάγος. 574 απόφαση κράτους 2009, 575, 576 και ούτω καθεξής, υπάρχουν αρκετές αποφάσεις. Πέρα από αυτό, αναφερθήκατε στην χρηματοδότηση τη δικιά μου. Υπάρχουν ενδεικτικά, τις οποίες θα προσκομίσω και όλες σας αναφέρω, ότι την γνωμοδότηση του νομικού συμβούλου του Δήμου Ιχαλίας, του Δήμου Μεσσηνίας,
του νομού Μεσσηνίας, ονομάζεται Σταματόπουλος Ευστάθιος του Μιχαήλ, ο οποίος αναφέρει ίδια γνωμοδότηση με τη δική μου. Στην προκειμένη περίοδο, εγώ θα σας πω, εγώ σας αναφέρω αυτή τη στιγμή για την προκειμένη περίοδο. Δεν μας ενδιαφέρει τι ο κ. Σταματόπουλος. Αναφέρει ακριβώς τα ίδια πράγματα. Πέρα από αυτό, θα την καταθέσετε. Σας παρακαλώ. Όχι, σας παρακαλώ. Ό,τι λέει θα καταθέσετε. Όλα καταγράψτε. Όχι. Όλα. Άρα λέει το καπιτέλο δεν μας. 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 Και βάζω και στίχημα. Ωραία. Σας παρακαλώ εδώ. Φέτουμε να πάμε στη Μεσσηνία. Δώστε την κύριε Βουλγαρική. Δώστε. Ωραία. Δ όπου βεβαιώνει ότι όπως προκύπτουν τα βιβλία καταφόρηση του τρεμελού τμήματος που τηρούνται στο δικαστήριό μας, ή κάτω δεν θέλω να αναφέρω τα ονόματα, κατά του Δήμου είναι. Του Δήμου, πρώην Δήμου Πελινέων, που εκπροσωπείται νόμιμα για την οποία εκδόθηκε υπαριθμό 4-18 κάθετος 9 απόφαση. Θα σας αποβάλω! Αποβάλλετε!
κύριε Κοτρώνη. Σα κύριε, κύριε Κοτρώνη, παρακαλώ πάρα πολύ. Έτσι, κύριε Κοτρώνη, λοιπόν, κύριε. Εγώ αυτό που έχω να σα πω. Σα παρακαλώ λίγο για να βοηθήσετε με για όλο τον Θεό. Βοηθήστε με. Εγώ αυτό που θέλω να σα πω ότι κατάσχεση, σχετική κατάσχεση, έχει επιβληθεί 26 Ιουνίου του 2012 έτσι, και στο Δήμο Φαρκαδόνας για το ποσό των 84.000 ευρώ. Είναι σε αυτό το έγγραφο, το οποίο και αυτό το καταθέτω αν θέλετε στο Παραδείο. Από τους υπαλλήλους. Είναι το συγκεκριμένο έγγραφο. Φέρτε το δωρό, φέρτε το δωρό. Φέρτε το δωρό, όλα, όσα λέτε. Φέρτε το δωρό, πάλι θα στα λέμε. Λοιπόν, ολοκληρώσατε.